Ότι υπάρχουν άντρες, κυρία μου, που παντρεύονται. Μπαίνουν σπίτι, πιτάνε τα παπούτσια εδώ και εκεί, μπουκώνουν, ρεύονται, κλάνουν. Και λες εσύ έγινε γαμό του που τον βρήκα τον άχρηστο. Αλλά λες εντάξει, άντρας είναι, τον ανεχτώ, τουλάχιστον να κάνω έρωτα μαζί του. Δεν μπορεί όμως και στον έρωτα πάνω. Κάποιες κυρίες που είναι στο πάνελ έχει τύχει να κάνει έρωτα με έναν άντρα και να αρχίζει να της αμολάει μία πίσω την άλλη και να γίνεται χαμός και η γυναίκα να μένει ξερή. Κυρία Γεωργία μου, ευτυχώς ερχόμαστε να βρείτε έναν άντρα. Για όνομα της Παναγίας. Πότε σταματάει αυτός ο άνθρωπος. Και την ώρα και δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Πράω και να πει. Δεν υπάρχει, εγώ δεν το έχω ξανακούσει αυτό, κύριε. Τι γίνεται πια στα σπίτια. Τι ζουν οι γυναίκες. Αμολάν, πράω. Δεν μπορεί να συγκεντρωθείς καταρχήν. Μπορεί να έρθει στον οργασμό και λίγο πριν ακούσει ένα πράω. Διαλύεσαι.